Ένα νέο βίντεο στη Handybrand ξεκινάει. Καλησπέρα σε όλα τα αγόρια και τα κορίτσια αυτού του καναλιού. Και σήμερα θέλω να σας δείξω ένα νέο σχέδιο της Handybrand από αυτά τα ωραία, τα όμορφα, τα μικρά, τα τσαχπίνικα που λέω εγώ, γιατί μπήκα με παραγωγή και στο εργαστήριο της Handybrand με τα δερμάτινα για να φτιάξουμε αυτήν εδώ την ομορφιά. Είναι μικρό και είναι ωραίο και τα έχει όλα. Την κρατάς από εδώ, έχει όμως και το λουράκι για να το βάλεις. Σας έχω βγάλει νέα ωραία μπουκονάκια, όπως λέγονται εδώ αυτά, και έχει και γλωσσάκι για να κλείνει και έχει και φερμουαράκι για να ανοίγεις και είναι μία ομορφιά. Έχουμε να δούμε κάποια tips πολύ όμορφα πάνω στην πλέξη. Να το κλείσω, να το βάλω πάλι στη θέση του εδώ όμορφο και ωραίο όπως αρέσει στα αγόρια μου εδώ στο YouTube, για να φαίνεται και αυτό δίπλα μου όμορφο, όπως είμαι και εγώ. Λοιπόν, θα πλέξουμε με νήμα κάπρι αυτή την αγάπη, αυτή τη λατρεία, αυτό τον έρωτα, αυτό το νήμα που έχει ξεπεράσει κάθε προσδοκία σε αυτούς που πλέκουνε. Ένα νήμα 300 γραμμάρια, είναι μάτε πολυέστερ και έχει 240 μέτρα. Ιδανικό βελονάκι νούμερο 4. Όπως και εδώ θα πλέξουμε με νούμερο 4 την πλέξη. Έχουμε να δούμε λοιπόν κάποιες τσαχπινιές σε αυτή την τσάντα. Στην ουσία έχουμε φάρδος εδώ 26 εκατοστά και το ύψος του είναι περίπου 17-18 εκατοστά, γιατί αν πιάσεις και το γλωσσάκι φτάνει στα 18. Είναι petit και είναι όμορφο. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε αυτή την όμορφη τσαντάρα? Καταρχήν θα χρειαστούμε 2 νήματα κάπρι. Θέλω να σας πω ότι θα περισσέψει νήμα. Σκεφτείτε και ένα πορτοφολάκι, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Ένα λουράκι ρυθμιζόμενο ωραίο για να το κρατάμε και χιαστεί. Τα καινούργια τα ωραία τα μπουκονάκια που βγάλαμε, που είναι κουκλιά για το πλάι για να πιαστεί. Τα μικρά χεράκια εδώ που τα κάναμε πολύ όμορφα και θα σας αρέσουν, καινούρια. Ένα καινούριο φερμουάρ, και αυτό δεν έχει ούτε γλωσσάκια στην άκρη ούτε τίποτα, πολύ όμορφο. Και το όμορφο το γλωσσάκι καπάκι που έχει από εδώ μαγνητάκι και κάνει για πάρα πολλές τσάντες. Και φυσικά ένα πάτο 22x8 που ούψ, δεν κόπηκε στο εργαστήριο το ίδιο χρώμα. Θα με βλέπετε συνέχεια με το μόβ αυτό. Ένα μικρό λαθάκι. Άνθρωποι είναι κι αυτοί. Τι να κάνουμε, κάνουν λάθη. Εγώ δεν κάνω ποτέ, ας πούμε. Λοιπόν, ψέματα λέω. Λοιπόν, έχουμε vintage mauve εδώ που θα πλέξω εγώ και αυτή τη στιγμή ο πάτος μου θα είναι όλος ρώμα mauve. Αλλά δεν έχει καμία σημασία, γιατί είσαι σε αυτό που σας νοιάζει. Ό,τι πάτο και να έχω εγώ στα χέρια μου, ό,τι νήμα και να έχω, είναι τι πλέξη θα κάνουμε και τι ανοίγματα σε αυτή την τσάντα. Γι' αυτό λέω πάμε γρήγορα να τα δούμε, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Εννοείται θα χρειαστούμε φόδρες, ραπτικά, καμβάδες. Θέλω να τα δείξω. Άντε να σας τα δείξω. Λοιπόν, πάμε. Σε κάθε βίντεο σας τα δείχνω. Καινούρια φόδρα πολύ ωραία. Λίγο καμβά πλαστικό. Εννοείται κλωστή πολυεστερική για ράψιμο της φόδρας. Και ψαλιδάκι με ζουρίτσα. Μάρκερ ακόμα θα χρειαστείτε. Και αυτό θα χρειαστούμε. Τα βελονάκια που θα χρησιμοποιήσω θα είναι νούμερο 3,5 για να ξεκινήσω την αρχή του πάτου μου και νούμερο 4 για να πλέξω. Πάντα εργονομικά της Handybrand για ένα τέλειο αποτέλεσμα στο πλέξιμο. Λοιπόν, νούμερο 3,5, έναν όμορφο πάτο εδώ. Θα ανοίξω το ένα μου μνήμα, το κάπρι. Είναι το χρώμα νούμερο 17, η βιολέτα όπως τη λέω. Πάω και τους μιλάω, να ξέρετε, στα νήματα και τους έχω βγάλει και ονόματα. Αυτή είναι η βιολέτα, νούμερο 17. Λοιπόν, την πρώτη δουλειά που έχουμε να κάνουμε όταν κάνουμε τσάντες με ανοίγματα, σας έχω πει ότι τις περισσότερες φορές προτιμάω να γίνονται πρώτα τα γαϊτανάκια κάτω στον πάτο. Υπάρχουν πολλοί άλλοι τρόποι, εγώ προτιμάω αυτόν. Που σημαίνει, μπαίνω από εδώ, πιάνω το νήμα μου, εδώ βγαίνω, ξαναμπαίνω στην επόμενη τρυπούλα, παίρνω με το βελονάκι το νήμα και δημιουργώ γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες, θυλάκια όπως θέλετε. Συνεχίζω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Εδώ μπαίνω, θα προχωρήσω κυκλικά και όπως θα έχετε δει σε πάρα πολλά βίντεο, κόβουμε το νήμα, στερεώνουμε, κάνουμε αυτό το ψεύτικο θυλάκι όπως λέμε και είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουν οι σειρές με τα ανοίγματα σε αυτή την τσάντα. Το πιο σημαντικό λοιπόν απ' όλα σε αυτή την τσάντα είναι τι? 2 σειρές ανοιγμάτων θα κάνω εγώ για να μου βγει αυτό το σχέδιο, αλλά στην ουσία τι θέλω? Θέλω ζυγό αριθμό από θυλάκια να φτάσω όταν θα έχω ολοκληρώσει τις σειρές με τα ανοίγματα. Ζυγό αριθμό. Ζυγό όποιο αριθμό θέλετε.
Εδώ όμως θα χρειαστεί να φτάσουμε 100 θυλάκια για να μας βγει ακριβώς αυτό το σχέδιο με το νήμα κάπρι πάντα. Επιμένω, με άλλο νήμα μπορεί να χρειαστείτε άλλο αριθμό από ανοίγματα και άλλο αριθμό από θυλάκια, ή λιγότερα ή περισσότερα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Όπως βλέπετε εδώ έχω βάλει και μάρκερ, το ίδιο θα μου κάνετε κι εσείς. Είμαι 1, 2, 3, 4 από τη μια πλευρά, 1, 2, 3, 4 από την άλλη. Στην ουσία έχω 4 και 4. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Περιμένω να βάλω τα μάρκερ και προχωράω. Γιατί πλέκετε μαζί μου. Μην μου πείτε ότι δεν πλέκετε μαζί μου. Μην μου πείτε ότι με έχετε αφήσει μόνη μου και πλέκω. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Η πρώτη μας λοιπόν σειρά, και θέλω την προσοχή σας, θα ξεκινήσω από εδώ. Τοποθετώ μέσα το νήμα μου και ξεκινάω. Στο πρώτο αυτό θυλάκι από εδώ μέχρι εδώ που θα πάμε στο τέταρτο είναι οι αυξήσεις της μικρής πλευράς, ας το πούμε. Εδώ θα βάλω 3 άριχτα στο πρώτο θυλάκι. 1 που έβαλα, δεύτερο, 3. 3 λοιπόν άριχτα μέσα στο θυλάκι. Στο επόμενο θα βάλω 2 άριχτα. 1, 2. Στο επόμενο, στο τρίτο δηλαδή στην ουσία, 3 άριχτα. 1, 2, 3. Και στο τέταρτο που έχω και το μάρκερ θα βάλω 3 άριχτα. 1, 2, 3 άριχτα. Λοιπόν, στην ουσία τι έχουμε κάνει εδώ? Η μακριά πλευρά, ας την πούμε, είναι από το ένα μάρκερ εδώ μέχρι το άλλο, το καταλαβαίνουμε. Πάμε να δούμε λοιπόν τι αυξήσεις βάζουμε στις μακριές πλευρές του πάτου μας. Ξεκινάμε με 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι. Παρακολουθήστε με ακριβώς και θα σας βγει η τσάντα τέλεια. 2 άριχτα στο δεύτερο θυλάκι της μακριάς πλευράς. Και 3 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της μακριάς πλευράς. Τρία. Επαναλαμβάνω ξανά. 2 άριχτα λοιπόν στο επόμενο. 2 άριχτα στο πιο κάτω θυλάκι. Και 3 άριχτα στο επόμενο θυλάκι. 1, 2, 3. Επαναλαμβάνω μέχρι να φτάσω στο μάρκερ αυτή την επανάληψη, αυτά τα 3, 2, 2, 3 όπως έχω κάνει. 2 άριχτα. 2 άριχτα και στο επόμενο. 3 άριχτα. Και όπως βλέπετε έχουμε 2 που σημαίνει θα κάνουμε 2 άριχτα στο πρώτο και 2 άριχτα στο επόμενο. Στην ουσία λοιπόν τελειώνεις με 2 άριχτα. Φτάσαμε τώρα πάλι στη μικρή πλευρά και πάμε να δούμε ολοκληρωμένη όλη τη σειρά ανοιγμάτων, γιατί εδώ αναγκαστικά θα κάνουμε και τα 8 για να προχωρήσουμε. Πάμε λοιπόν να τη δούμε. Ξεκινάμε με 3 άριχτα εδώ που είναι το μάρκερ. 1, 2, 3. 3 άριχτα στο επόμενο, στο δεύτερο που έχουμε στη μικρή γωνία. 1, 2, 3. Να ανοίξω λίγο το νήμα μου. Έχουμε 2 άριχτα στο τρίτο της γωνίας, της μικρής πλευράς στην ουσία. 2 άριχτα.
3 άριχτα στο τέταρτο της μικρής πλευράς. Τρία άριχτα στο πέμπτο της μικρής πλευράς. Δύο άριχτα στο έκτο της μικρής πλευράς και 3 στο έβδομο, 1, 2, 3 και στο 8ο ολοκληρώνουμε με 3. 1, 2, 3. Όπως καταλαβαίνετε, πάλι έχω τη μακριά πλευρά, marker με marker, τι θα κάνω, επανάληψη το pattern που είχα κάνει από εδώ. Τι είχα κάνει, 2 άριχτα στο πρώτο, 2 άριχτα 3, 2, 2, 3. Θα το προχωρήσω εγώ εδώ και μην ξεχνάμε ότι στην πρώτη πλευρά που ξεκινήσαμε κάναμε τα 4 από τα 8 που έκανα εδώ. Εδώ λοιπόν έχω να συνεχίσω την υπόλοιπη σειρά. Το συνεχίζω λίγο εγώ εδώ για να σας δείξω πώς θα κάνουμε και στη μικρή πλευρά της αυξήσεις. Πάμε να δούμε και τη συνέχεια ανοιγμάτων στη μικρή πλευρά από την άλλη πλευρά. Άντε να σας το δείξω άλλη μια φορά. Εδώ στην ουσία έχω αφήσει τα 4. Τι έχουμε να κάνουμε εδώ λοιπόν, 3 άριχτα στο πρώτο εδώ, που είναι το marker. Τρία άριχτα στο δεύτερο. Να το βγάλουμε κιόλας αυτό. Ένα, δεύτερο, 2, 3 άριχτα. 2 άριχτα στο τρίτο και στο τέταρτο έχουμε πάλι 3 άριχτα. Και έτσι έχουμε ολοκληρώσει τις αξίσεις της πρώτης σειράς. Έχει λίγο παραπάνω δουλίτσα, αλλά έτσι θα πάρει το σχήμα που θέλουμε η τσάντα. Σε αυτή τη τσάντα γενικά εδώ τώρα έχουμε φτάσει στα 94 θυλάκια. Έχουμε όμως άλλη μία σειρά ανοιγμάτων. Κάνουμε κλείσιμο σε κάθε σειρά σε αυτή τη τσάντα, να το θυμάστε και αυτό. Άρα θα ξεκινήσω να κάνω κλείσιμο και στη σειρά με τα ανοίγματα, με τις αξίσεις. Θα μπω εδώ λοιπόν στο πρώτο μου θυλάκι, θα πάρω νήμα, θα κλείσω με βουβό, κανονικά, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι και πάμε τώρα να δούμε τις αυξήσεις της δεύτερης σειράς. Εννοείται εκεί που κάναμε το βουβό, κάνουμε και το πρώτο μας άριχτο για να ολοκληρωθεί και να ξεκινήσει η δεύτερη σειρά μας. Και στις στενές πλευρές τώρα θέλω να βάζετε από μία αύξηση εδώ και μία αύξηση εδώ. Εγώ θα πάω και θα την κάνω στο διπλανό θυλάκι, έτσι για να μην μπουκώσει το πρώτο θυλάκι που κάναμε τόσα πολλά. Πάω λοιπόν εδώ στο δεύτερο θυλάκι και κάνω 2 άριχτα. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στη γωνία του πάτου. Θα επιλέξω ένα θυλάκι που προτιμώ να είναι λιγάκι προς τη στενή πλευρά. Δηλαδή το θυλάκι που θα βάλω την αύξησή μου στη γωνία θέλω να είναι λιγάκι προς τη στενή πλευρά. Ας πάρω αυτό εδώ το θυλάκι και ας βάλω 2 άριχτα εδώ. Και αυτά ήταν και οι αυξήσεις που θα κάνω και θα επαναλάβω σε κάθε πλευρά. Δηλαδή 2 άριχτα εδώ σε ένα θυλάκι κάπου στο κέντρο και 2 άριχτα στη μία γωνία, στην άλλη γωνία και στις 4 γωνίες από 2 άριχτα. Αυτή είναι και η δεύτερη σειρά. Λοιπόν, θα την ολοκληρώσω, όπως και μαζί να σας πω ότι μετά χρειάζεστε άλλες 2 σειρές με άριχτα. Δηλαδή θα ολοκληρώσω τη σειρά, θα κλείσω και θα κάνω και 2 σειρές με άριχτα. Στη σειρά με τις αυξήσεις θα πρέπει να έχετε φτάσει 100 θυλάκια. Θα μου πλέξετε λοιπόν και άλλες 2 σειρές μετά με άριχτα. Γύρω-γύρω, πάλι θα σας μείνουν 100 θυλάκια, το αυξήσετε τίποτα και εγώ θα σας βγάλω το έτοιμο κομμάτι να το δούμε και να συνεχίσουμε την πλέξη που έχουμε δουλίτσα να κάνουμε εδώ και λίγη, έχουμε και μειώσεις πάνω-πάνω. Πάμε να το δούμε.
Λοιπόν, έτοιμο το κομμάτι για μένα. Εδώ έχω κάνει και τις 2 σειρές με άριχτα και έχει μεγαλώσει λίγο το πλεκτό. Όπως σας είπα, από εδώ και πέρα ξεκινάει η πλέξη μας. Για πάμε να δούμε μια όμορφη και διαφορετική πλέξη, θα έλεγα εγώ. Λοιπόν, δεν έχω κάνει το κλείσιμο γιατί θέλω να το δείτε άλλη μία φορά. Είμαι εδώ και πάμε στο πρώτο μας στυλάκι της σειράς και κλείνουμε με βουβό, όπως έχουμε πει. Παίρνω νήμα δηλαδή, έχω 2, τα κλείνω. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και όπως πάντα έχουμε πει, σε αυτό το θηλάκι που κάνουμε το βουβό το πλέκουμε κιόλας, αλλιώς είναι σαν να τρώμε ένα. Εδώ λοιπόν θα κάνω ένα άριχτο, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, θα αφήσω άπλεκο το επόμενο και θα πάω στο μεθεπόμενο και θα επαναλάβω. Ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αφήνω πάλι άπλεκο το επόμενο, πάω στο μεθεπόμενο. Ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Το ίδιο ένα άπλεκο και πάω και κάνω στο μεθεπόμενο ένα άριχτο και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αυτό στην ουσία είναι και το γνωστό πήδημα, όπως λέμε πλέξη, αν τη θυμάται κάποιος. Λοιπόν, έτσι τη λέμε στα μαθήματά μας. Η πρώτη σειρά λοιπόν της πλέξης είναι αυτό εδώ ακριβώς η πλέξη που σας δείχνω. Ένα άριχτο, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, ένα άπλεκο. Θα συνεχίσω λοιπόν εγώ με αυτόν τον τρόπο. Θα σας κάνω όλη αυτή την όμορφη σειρά, να δούμε μετά πώς θα συνεχίσουμε μαζί. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε μαζί αυτή την πρώτη σειρά της πλέξης. Σηκώνω το γαϊτανάκι μου, όπως είπαμε αφήνω ένα άπλεκο, πάω στο επόμενο, κάνω ένα άριχτο, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και με το γαϊτανάκι που σήκωσα, εγώ αυτή τη στιγμή έχω 100 θηλάκια. Το ίδιο προτείνω και σε εσάς. Μετρήστε τα σε αυτή τη σειρά, γιατί αν δεν τα μετρήσετε εδώ και είναι λάθος, όλη η τσάντα δεν θα σας βγει η πλέξη αργότερα. Λοιπόν, στην ουσία εδώ που σήκωσα ένα γαϊτανάκι, σας μένει ένα στην ουσία. Βλέπετε εδώ σαν να είναι 2, αλλά αυτό στην ουσία είναι το βουβό, το πρώτο που κλείσαμε. Δεν το περιλαμβάνετε αυτό, μην μπερδευτείτε, ένα σας μένει. Που στην ουσία τι έχω να κάνω τώρα, να πάω και να κλείσω τη σειρά μου. Πάω λοιπόν στο πρώτο θηλάκι της σειράς, αφήνω αυτό και το βουβό και πάω στο πρώτο της σειράς και κάνω ένα βουβό. Σε αυτή τη δεύτερη σειρά της πλέξης θα πάω και στο δεύτερο εδώ, βλέπετε στο δεύτερο θηλάκι, αλλά στην τρυπούλα που δημιουργείται στην ουσία, εδώ κάτω, εδώ, θα κάνω άλλο ένα βουβό και μέσα σε αυτή την ίδια τρυπούλα θα ολοκληρώσω 2 μονά μισά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στην τρυπούλα, ξαναπαίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Επαναλαμβάνω, παίρνω νήμα, 3 στο βελονάκι μου και βγαίνω. Λοιπόν, τι έχω να κάνω μετά, θα δουλεύω από εδώ και πέρα σε κάθε τρυπούλα στην ουσία, αυτό που δημιουργεί το γαϊτανάκι που έχω σηκώσει στον αέρα. Δεν πλέκω εδώ, πάω εδώ μέσα στην τρύπα και κάνω μονά μισά ποδαράκια. 2 μονά μισά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα. Και αυτή είναι και η δεύτερη σειρά της πλέξης μου. Είμαι πάλι εδώ. Είμαι εδώ στην τρυπούλα, παίρνω νήμα, προσέχω πάλι, βλέπετε, δεν μπαίνω εδώ, πάω εδώ, που έχω σηκώσει το γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνω νήμα για να ολοκληρώσω μέσα σε αυτή την τρυπούλα που δημιουργείται 2 μονά μισά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω, ξαναπαίρνω νήμα, βγαίνω με 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Συνεχίζω έτσι και επαναλαμβάνω για όλη αυτή τη δεύτερη σειρά πλεξίματος. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε αυτή τη δεύτερη σειρά της πλέξης μας. Λοιπόν, όπως είπαμε, είμαστε εδώ, πάμε εδώ στο κενό που έχει κάνει το γαϊτανάκι και κάνουμε
2 μονά μισά ποδαράκια. Εδώ είναι και το τελευταίο από τα μονά ποδαράκια που πρέπει να κάνω. Στην ουσία βλέπετε ένα που περισσεύει, ένα βλέπετε, αυτό εδώ λοιπόν. Εγώ λοιπόν θα μπω εδώ στο πρώτο της σειράς, εδώ, θα κάνω ένα βουβό, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε την τρίτη σειρά της πλέξης. Τι θα κάνω τώρα? Ναι, θα γυρίσω το πλεχτό μου. Ναι, είναι κυκλικό και γυρνάω το πλεχτό. Προσοχή εδώ. Σήκωσα λοιπόν αυτό το ένα και πάω τώρα. Μέσα στο ίδιο θυλάκι που έκανα το βουβό, όπως πάντα, θα κάνω εδώ ένα άριχτο. Θα πλέκουμε ανάποδα λοιπόν αυτή τη σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και από εδώ και πέρα θέλω να δείτε κάτι στην πλέξη μας. Εδώ έχουν δημιουργηθεί τα βενταλάκια, όπως τα ονομάζω, από τα μονά μισά ποδαράκια. Δείτε τα. Και μετά έχει κάποιο κενό. Εμείς θα δουλεύουμε εδώ στο κενό. Βενταλάκια, κενό. Θα πάω λοιπόν εδώ, όχι στο θυλάκι, όλο μαζί θα το παίρνω και θα κάνω ένα άριχτο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα πάντα και πάλι δουλεύω μετά τα βενταλάκια εδώ στην τρυπούλα. Εδώ, όλοι μαζί την τρυπούλα θα το παίρνω. Άριχτο, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω τα βενταλάκια, πάω στην επόμενη εδώ τρυπούλα. Ολοκληρώνω το άριχτο, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, βενταλάκια, πάω εδώ, προσοχή, όχι μόνο στο θυλάκι, όλο μαζί. Ένα άριχτο, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και συνεχίζω έτσι όλη την πλέξη μου από την ανάποδη την πλευρά, όπως βλέπετε του πάτου. Δουλεύω εδώ, προσοχή να μην ξεχνάτε το γαϊτανάκι που σηκώνουμε στον αέρα γιατί παίζει ρόλο στην πλέξη μας. Και θα πάω εγώ να ολοκληρώσω αυτή την τρίτη σειρά της πλέξης, κυκλικά και όμορφα, για να δούμε μαζί και την επόμενη σειρά. Ναι, έχει και επόμενη. Πάμε να δούμε και το τέλος της τρίτης σειράς της πλέξης. Ναι. Λοιπόν, έχουμε εδώ, όπως είπαμε, αφήνουμε τα βενταλάκια και πάμε εδώ στο κενό και κάνουμε ένα άριχτο και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Δείτε λιγάκι εδώ η σειρά σας, εφόσον ήταν σωστά στην αρχή, τα θυλάκια μας, τα 100. Έχουμε ένα βενταλάκι, δεν έχουμε να κάνουμε άλλο, βλέπετε. Κλείνουμε λοιπόν, ενώ είναι το βενταλάκι εδώ, πάμε και κλείνουμε τη σειρά, απευθείας. Μην το φοβηθείτε ότι είναι πολλά τα θυλάκια, μια χαρά είναι. Πάμε λοιπόν σε αυτό το πρώτο θυλάκι της σειράς, παίρνω και κλείνω με βουβό. Σφίγγω λίγο εδώ, ωραία την κλωστή μου. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι και ήρθε η ώρα να προχωρήσουμε στην τέταρτη σειρά της πλέξης, που εννοείται τώρα θα πρέπει να γυρίσω το πλεχτό μου από την καλή, γιατί μόνο η σειρά που έχει αυτά τα άριχτα και τα γαϊτανάκια θα πλέκεται από την ανάποδη. Και πάμε να δούμε τι ομορφιές φτιάξαμε. Δείτε λίγο. Φτιάξαμε αυτές εδώ τις τρυπούλες στην ουσία. Εδώ. Πάω λοιπόν εγώ εδώ τώρα και προχωράω στην τέταρτη σειρά, που η τέταρτη σειρά είναι από 2 μονά μισά ποδαράκια σε κάθε τέτοια τρυπούλα που έχουμε δημιουργήσει. Πάμε. Παίρνω νήμα. Παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3 μαζί για να ολοκληρώσω το μονό μισό ποδαράκι και πρέπει να φτιάξω άλλο ένα μέσα στην τρυπούλα. Παίρνω νήμα, βγαίνω, ξαναπαίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Πού είμαστε εδώ τώρα? Προσέχτε, όχι εδώ, πάμε εδώ κάτω, στην τρυπούλα που έχει δημιουργηθεί, εδώ. Και ολοκληρώνω 2 μονά μισά ποδαράκια. Το ίδιο και εδώ. Προσοχή που μπαίνετε εδώ, προσέχετε αν πλέκετε λίγο αραιά, είστε εδώ. Και εδώ. Άρα, η τέταρτη μου σειρά είναι από 2 μονά μισά ποδαράκια μέσα σε κάθε τέτοια τρυπούλα που έχουμε δημιουργήσει.
Στην ουσία όλη η τσάντα μας, μέχρι να φτάσουμε ύψος 15 εκατοστά, που δεν είναι το τελικό, το 15 είναι μέχρι εδώ περίπου, εδώ που είναι και το μπουκονάκι, μέχρι σε αυτό το σημείο. Από εκεί και πέρα έχω άλλες 3 σειρές πλέξεις. Μέχρι εδώ είναι 15 εκατοστά. Επαναλαμβάνουμε την τρίτη σειρά που έχει αυτά τα άριχτα, την ανάποδη και τα γαϊτανάκια, και την τέταρτη σειρά που μόλις σας έδειξα. Αυτές τις δύο επαναλαμβάνουμε από εδώ και πέρα. Και πού το φτάνουμε το πλεχτό μας? Ελάτε να δείτε. Δείτε εδώ τι ομορφιές σας έχω φτιάξει. Δείτε εδώ που σας έχω φτάσει στο ωραίο μας το καλαθάκι μέχρι 15 εκατοστά. Δείτε τι όμορφη που δείχνει αυτή η πλέξη, πραγματικά ιδιαίτερη. Και εσείς από την τέταρτη σειρά και μετά πλέξη, σας είπα, έχουμε να κάνουμε επανάληψη τρίτη και τέταρτη και πάμε μέχρι 15 εκατοστά. Καλό είναι από εδώ και πέρα να σας πω ότι εδώ στα 15 εκατοστά να έχετε τελειώσει στη σειρά που είναι ανάποδα, δηλαδή στα άριχτα και στα γαϊτανάκια που σηκώσαμε, όπως είμαι και εγώ. Αν δεν σας είναι 15 εκατοστά και είναι, ξέρω εγώ, 15 μισό, 16, εντάξει, δεν πειράζει. Αλλιώς αφήστε το στα 14 εκατοστά για να είστε σίγουρες. Εδώ λοιπόν έχω φτάσει στο σημείο που από εδώ και πέρα η επόμενη σειρά θα πρέπει να έχει μειώσεις για να μας κάνει αυτό το ωραίο σχέδιο η τσάντα. Βλέπετε εδώ που μαζεύει λίγο για να μπορεί να κάνει αυτό η τσάντα μας. Η επόμενη σειρά είναι με μειώσεις. Τις μειώσεις τις κάνουμε στη σειρά που έχει τα μονά μισά ποδαράκια. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, είμαι λοιπόν σε αυτό το σημείο. Στην ουσία έχω πλέξει όλη αυτή τη σειρά από την ανάποδη του πλεχτού μου και τώρα έχει έρθει η ώρα να την ολοκληρώσω για να πάω στην από πάνω σειρά που θα έχει και τις μειώσεις. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ? Σηκώνουμε και το γαϊτανάκι όπως το έχω σηκώσει και εγώ. Πάμε στο επόμενο εδώ φυλάκι, κάνουμε ένα άριχτο και ένα γαϊτανάκι. Αυτή ήταν η πλέξη μου όλη και έχω φτάσει στο σημείο για να κλείσω τη σειρά μου. Εδώ λοιπόν πάω στο πρώτο θυλάκι, παίρνω, κλείνω με βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάω πια το πλεχτό μου από την καλή. Είναι σπάνιο να γυρνάμε κυκλικά το πλεχτό, αλλά πιστέψτε με, πάμε ένα βήμα παρακάτω όλες μαζί και θα δείτε πόσο θα σας αρέσει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε πώς κάνουμε τις μειώσεις. Εδώ οι μειώσεις θα γίνουν σε αυτό το σημείο, στο κέντρο, από τη μία πλευρά και από την άλλη. Σας έχω βάλει 4 μάρκερ, γιατί θέλω να δείτε που θα γίνουν. Θα γίνουν 4 μειώσεις. Σε κάθε τρυπούλα που δημιουργείται, που είναι εκεί που θα κάνουμε τα μονά μισά ποδαράκια, είναι ακριβώς στη γωνία. Τα δύο θα τα βρούμε μπροστά μας από τη μια πλευρά και τα δύο από την άλλη. Από την πλευρά που ξεκινάει τώρα η πλέξη μου εδώ, εγώ έχω να κάνω τις 2 μειώσεις και όταν θα ολοκληρώσω τη σειρά θα έχω τις άλλες 2 μειώσεις. Πάμε λοιπόν σε αυτό το σημείο να δούμε πώς θα τις κάνουμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ στην πρώτη μου τρυπούλα, πάμε να δούμε τη μείωση. Παίρνω νήμα, πάω να ολοκληρώσω το πρώτο μονό μισό ποδαράκι, έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, τα κρατάω τα άλλα 2 στο βελονάκι. Παίρνω νήμα για να ολοκληρώσω και το δεύτερο μονό μισό ποδαράκι, παίρνω νήμα. Θα έχω 4 τώρα στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και κλείνω και τα 4 μαζί. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τη δεύτερη μείωση στο επόμενο σημείο που πρέπει να μπούμε. Παίρνω νήμα, εδώ μπαίνουμε στην τρυπούλα που δημιουργείται, στην ουσία δεν μπαίνουμε στο V που έχει δημιουργήσει εδώ το άριχτο και το γαϊτανάκι που έχω σηκώσει στον αέρα, πάω εδώ στην τρυπούλα. Μπαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα 2 μόνο, κρατάω τα άλλα 2. Πάμε να ολοκληρώσουμε το δεύτερο τώρα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο σημείο στην ίδια τρυπούλα, βγαίνω, έχω 4 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω και τα 4 μαζί. Ούψ, και τις 2 μειώσεις τις έκανα. Πανεύκολο. Πάμε να προχωρήσουμε την πλέξη για να τη δείτε και να τη θυμηθείτε. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο V, μπαίνουμε λίγο πιο κάτω και ολοκληρώνουμε τα μονά μισά ποδαράκια κανονικά τώρα. Παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3, ξαναπαίρνω νήμα για να ολοκληρώσω το δεύτερο μονό μισό ποδαράκι. Συνεχίζω έτσι όλη μου την πλέξη, γιατί αυτή η σειρά είναι από 2 μονά μισά ποδαράκια μετά το V που δημιουργείται. Για να δημιουργήσω βενταλάκια για την από πάνω σειρά, αυτό κάνω αυτή τη στιγμή. Και εδώ.
Θα συνεχίσω έτσι εγώ όλη τη σειρά μέχρι να φτάσω τα μάρκερ και να σας δείξω άλλη μία φορά τις μειώσεις για να μου την κάνετε τέλεια και αυτή την τσάντα. Πάμε λοιπόν να δούμε τις μειώσεις εκεί που σας είχα βάλει στα μάρκερ, στην απέναντι πλευρά, τη στενή πλευρά πάλι. Όπου έχω το μάρκερ είναι εδώ η τρυπούλα που δουλεύουμε και πάμε να δούμε πάλι τις μειώσεις μας. Κλείνω τα πρώτα 2, κρατάω τα επόμενα. 4 στο βελομονάκι μου, παίρνω νήματα, κλείνω και τα 4 μαζί. Στο επόμενο μάρκερ. Έτσι ολοκληρώσαμε και κάναμε 4 μειώσεις σε κάθε στενή πλευρά. Θα συνεχίσω εγώ τώρα όλη τη σειρά αυτή, κανονικά. Θα κάνω τα μονά μισά ποδαράκια που πρέπει να ολοκληρώσω, τα 2 σε κάθε τρυπούλα. Και μετά τι μας απομένει. Θα ολοκληρώσω και εδώ τις μειώσεις μου και πάμε να δούμε μετά στην από πάνω σειρά, εκεί που έχουμε κάνει μειώσεις, πώς θα γίνει η ανάποδη σειρά. Και έχω από εδώ και πέρα να κάνω άλλες 2 σειρές. Σίγουρα το πλεκτό σας θα πρέπει να τελειώσει με τη σειρά που κάνετε τα μονά μισά ποδαράκια. Άλλες μειώσεις δεν έχουμε παρά μόνο σε αυτή τη σειρά και μας μένουν μόνο 2 σειρές. Μία η ανάποδη, άριχτο και γαϊτανάκι και μία τα βενταλάκια, τα μονά μισά ποδαράκια. Έλα, κάναμε και ρήμα. Πάμε το τελειώσω. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε και τη σειρά που μόλις κάναμε τις μειώσεις με τα μονά μισά ποδαράκια. Μπαίνουμε στο πρώτο εδώ θυλάκι. Παίρνουμε νήμα και κλείνουμε με ένα βουβό. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πρέπει να γυρίσουμε τώρα το πλεκτό μας. Εδώ. Όλο το πλεκτό. Η μόνη διαφορά που θα κάνουμε, διαφοροποίηση ας το πούμε σε αυτή τη σειρά, είναι ότι όπου κάναμε τις μειώσεις από κάτω και σας έχω βάλει τα μάρκερ, είχαμε 4 μειώσεις, σε αυτά τα θυλάκια, ενώ η σειρά που γυρνάμε το πλεκτό μας είναι ένα άριχτο και ένα γαϊτανάκι στον αέρα, στις μειώσεις, στα θυλάκια αυτά δεν θα σηκώσουμε γαϊτανάκι. Πάμε να τα δούμε. Στην ουσία, τι έχουμε να κάνουμε εδώ. Σε αυτό το πρώτο που κάναμε το βουβό, θα κάνουμε φυσικά ένα άριχτο μέσα και δεν θα σηκώσουμε γαϊτανάκι. Προσοχή. Τι έχουμε εδώ τώρα, τα βενταλάκια μας και στην ουσία έχουμε να μπούμε στο επόμενο. Εδώ, από κάτω, προσοχή, όχι εδώ πάνω, εδώ κάτω. Κάνουμε και εδώ ένα άριχτο και δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι και εδώ. Πάμε και εδώ στο τελευταίο, αφήνουμε το πρώτο βενταλάκι, μπαίνω από κάτω εδώ, κάνω ένα άριχτο και εδώ γιατί θέλω να συνεχίσω την πλέξη μου, θα ξεκινήσω κανονικά την πλέξη μου. Δηλαδή θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι, εδώ είναι η τελευταία μείωση, αλλά πρέπει να σηκώσω γαϊτανάκι γιατί πρέπει να προχωρήσω. Έχω το βενταλάκι μου, πάω στο επόμενο εδώ την τρυπούλα και συνεχίζω την πλέξη μου κανονικά. Άριχτο ένα γαϊτανάκι. Αφήνω το βενταλάκι μου, πάω παρακάτω λίγο, κάνω το άριχτο και ένα γαϊτανάκι. Εδώ, άριχτο και ένα γαϊτανάκι. Σε αυτή τη σειρά λοιπόν το μόνο που έχω να προσέξω είναι εκεί που έχω κάνει τις μειώσεις να μην σηκώσω γαϊτανάκι στην ουσία. Θα ολοκληρώσω αυτή τη σειρά. Αλλά η τσάντα μας πρέπει να τελειώσει με τη σειρά με τα μονά μισά ποδαράκια. Άρα, πέρα από αυτή τη σειρά που την πλέκω ανάποδα, θα κάνω άλλη μία σειρά που έχει να κάνει με τα μονά μισά ποδαράκια και έχουμε μετά να δούμε πώς στείνουμε την τσάντα και πώς μπαίνει ο καμβάς, γιατί έχει και εκεί κολπάκια. Έχει. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι έχουμε καταφέρει σε αυτή την ομορφιά. Έχουμε τελειώσει το πλεκτό μας και είμαστε στα 17 εκατοστά ύψος. Θέλω να δούμε μαζί βήμα-βήμα τι γίνεται με τα υπόλοιπα πράγματα και πώς ενώνουμε αυτή την τσάντα πια, πώς την κάνουμε τσάντα. Λοιπόν, θα τη σηκώσω. Αυτό που θέλω να προσέξετε. Έχουμε κάνει τον καμβά το καλαθάκι, το κλασικό, όπως το γνωρίζετε, το έχουμε κόψει. Εδώ φυσικά θα πάτε και στο βίντεο με τις φόδες και τους καμβάδες. Μαγικό βίντεο αυτό, θα σας βοηθήσει πολύ. Εδώ η διαφορά σε αυτή την τσάντα είναι ότι ο καμβάς πηγαίνει μέχρι το σημείο, λίγο πιο κάτω, από εκεί που κάναμε τη μείωση.
Δηλαδή, στην ουσία θέλω αυτό το κενό, εδώ. Όπως και εδώ, οι μειώσεις ήταν εδώ και από εκεί και πάνω έχουμε κάνει άλλες 2 σειρές. Σε αυτό το σημείο θα έχετε πάντα τη βελόνα μπετονιά, τη γνωστή εδώ, με το νήμα που πλέκουμε. Αυτό που θέλω από εσάς είναι απαλά, πιάνοντας λίγο το νήμα, να στερεώσετε μόνο στις πλευρές που είναι οι στενές πλευρές στον καμβά, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Θα περάσετε ωραία εδώ το νήμα, τη μία πλευρά. Θα μου το στερεώσετε με αρκετές φορές στη μία στενή πλευρά και στην άλλη στενή πλευρά. Αυτό είναι το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε τα όμορφα αυτά, πώς να τα πω τώρα, μπουκονάκια να τα πω, γλωσσάκια να τα πω. Θα μου το βάλετε στο σημείο εδώ, θα βρείτε τις 2 μύτες, έχει σημασία. Ανοίγουν αυτά και έχουν τρυπούλες και από μπροστά και από πίσω, εδώ. Πάλι με τη βελόνα μπετονιά λοιπόν θα μπείτε, θα βγείτε στην άλλη τρυπούλα και με αυτόν τον τρόπο ράβονται και όλα τα δερμάτινα που έχει αυτή η τσάντα τα αξεσουάρ. Θα μπούμε και στην επόμενη τρυπούλα εδώ πίσω και μπροστά και με τον ίδιο αυτό τρόπο ράβουμε όλα τα δερμάτινα. Όπου έχουν τρυπούλες περνάμε, ράβουμε πάνω στο πλεκτό μας. Θα το ολοκληρώσετε εσείς όλο και θα γίνετε καλά κορίτσια. Το επόμενο που θα κάνουμε είναι να βάλουμε και το άλλο τέτοιο γλωσσάκι. Επόμενο βήμα, να βάλουμε το ωραίο καπάκι γλωσσάκι που έχουμε. Αυτό έχει και ένα μαγνητάκι με δερματάκι. Πάλι θα ραφτεί. Σας προτείνω σε αυτό το σημείο, μπορείτε να το ράψετε με τη βελόνα και την κλωστή, την πολυεστερική της ραπτικής και όχι με το ίδιο το νήμα. Όπως ράβουμε πάντα. Αυτό που θέλω να προσέξετε μόνο, αυτό το καπάκι θέλω να πάει στο πίσω μέρος της πλάτης, στα 6 εκατοστά περίπου, εδώ, αν δείτε είναι εδώ ακριβώς, πίσω, λίγο παραπάνω από ό,τι συνήθως τα καπάκια, εδώ, και να το ράψετε και να γυρίσετε σε αυτό το σημείο και να μου βρείτε πού θα μπει το μαγνητάκι ακριβώς για να το ράψετε και αυτό. Ο καλύτερος τρόπος είναι με την κλωστή και με τη βελόνα ραπτικής. Επόμενο βήμα θα είναι να ράψουμε τα χεράκια με τον ίδιο τρόπο που ράβουμε και τα υπόλοιπα δερμάτινα μέρη. Μετά τα χεράκια μας μένει η φόδρα εσωτερικά. Θα έχετε κάνει πάλι το καλαθάκι σας με τον τρόπο που σας δείχνω στο βίντεο, το γνωστό βίντεο με φόδρες και καμβάδες, και μετά να μπει το φερμουάρ. Πάμε όμως στα υπόλοιπα βήματα να σας τα δείξω και στην έτοιμη τσάντα, να την ανοίξω και να δείτε πώς τα έχω ράψει εγώ εδώ, ωραία, όμορφα και νοικοκυρεμένα. Λοιπόν, ανοίγω. Εδώ έχεις και το μαγνητάκι, μην αγχωθείτε, έτυχε δεν έχω βάλει δερματάκι, εσείς θα έχετε και το δερματάκι. Αν δείτε εδώ το γλωσσάκι πάει λίγο πιο πίσω, γιατί θέλαμε μπροστά να έρθει συμμετρικά με τα χεράκια. Βλέπετε? Ανοίγουμε λοιπόν αυτό, ανοίγουμε τα χεράκια, ανοίγουμε το φερμουαράκι που είναι και αυτό ραμμένο, δείτε το εδώ όλες τις λεπτομέρειες. Έχει μπει η φόδρα εδώ γύρω στο 1,5 εκατοστό πιο κάτω για να μπορεί να ραφτεί και το φερμουάρ, γιατί μην ξεχνάτε το φερμουάρ ράβεται τελευταίο μετά τη φόδρα. Και γενικά εδώ έχουμε πολύ ράψιμο, αλλά το αποτέλεσμα θα είναι ένα κουκλί. Λοιπόν, είναι το μικρό όμορφο τσαντάκι, το petit, δεν ξέρω πραγματικά τι όνομα να του δώσω, γράψτε μου και κάτω στα σχόλια, σας περιμένω με χαρά. Δείτε και τα kit υλικών που σας έχουμε φτιάξει, ναι, με τρελά όμορφα χρώματα, και πηγαίνετε το μια βόλτα, στείλτε μου και εμένα μια φωτογραφία και τι άλλο θα κάνετε. Εδώ, αυτό το κουδουνάκι θα μου το πατήσετε για να με βλέπετε κάθε δεύτερη εβδομάδα και Δευτέρα με ένα νέο λαχταριστό βίντεο της Hadi Brand.